Καλησπέρα σε όλους, EtherGamer εδώ. Και σήμερα παίζουμε στο Battle Lion 1v1 μαζί με τον Greek Gamer TV. Ναι, παίζουμε 1v1 στο Battle Lion. IP κάτω στο description. Texture pack κάτω στο description που ελπίζω να το θυμηθώ. Πάντα θα το βάζω λογικά. Γιατί αυτό γενικώς είναι ωραίο texture pack, βλέπετε κιόλας. Εμένα μου άρεσε το texture pack, έχει ωραίο texture με τον bow. Δεν δείτε. Να αυτός όλος. Και παίζουμε Iron. Και παίζουμε στο Iron. Πώς το πω. Kit Iron. Κάπως έτσι λέγεται, δεν θυμάμαι. Πάντως μπήκαμε και παίζουμε. Θέλω να πω ότι είναι το πρώτο μου βίντεο αυτό. Ναι, το πρώτο βίντεο. EtherGamer εδώ. Κλασικά. Θα σας δείξω και το skin μου μόλις τελειώσω με αυτό. Συγγνώμη που λαγκάω. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί. Ψοφάτε! Κέρδισα. Όχι, πώς πέτω. Λοιπόν, λίγο να μας φωνάρει και αυτό είναι το skin μου. Εδώ το έχω και καλά το Ender. Το δικό μου. Εγώ αυτό. Ναι, έχω Optifine. Να εγώ με αυτός. Γενικώς. Το δικό μου. Ναι, ο άλλος απλά θέλει να δει το skin, να δείτε το skin του. Λοιπόν, αυτά. Έτσι Πάμε θα να παίξουμε. Εγώ να παίξω με FP. Επειδή μπορώ. Ναι, οκ. Από πίσω κρυπερώνεις. Πάμε Archer. Πέφτω. Έλα. Έτσι είναι. Πέφτω από το map! Όχι, πέφτω από το map! Ψάχα! Έλα με σκοτώσεις, έλα με σκοτώσεις. Γιατί? Πέφτω από το map! Έλα με πάνε να με σκοτώσεις, άντε. Πού είσαι? Έλα ρε φίλε! Άντε θα με σκοτώσεις το Ατέλα. Σκότωσέ με. Ψόφα! Γάμο το. Πάλι! Μη πας! Τι στο βίλο. What the fuck! Μη πέφτεις! Θα σου δώσω πριζολίδι. Κέρδισε! Κέρδισα. Παιδιά είμαι πρόμητα. Χαμό. Θα σπάσω τον Bedrock με το χέρι. Ούτε με Diamond Pickaxe σαν Breaking X δεν σπάει. Ξέρω. Το χέρι είναι πιο εύκολο. The fuck. Λοιπόν θα παίξουμε ένα τελευταίο. Ω, βγήκα! Έτσι, όχι από το server, δεν βγήκε από το server, από το Minecraft βγήκε. What. Λοιπόν. Πάλι! Μη μου τα κάνεις αυτά. Όχι. Όλοι, εντάξει, ξελάκα. Περίμενε! Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, ρε! Κανάλι κάτω στο description. Παρόλο που δεν έχετε βάσει κανένα βίντεο. Στα αρχίδι! Της πουπού. Τι έγινε! Κέρδισα! Ξέρω εγώ! Απλά με lag, παιδιά, έτσι θα βλέπετε βίντεο. Με lag, φίλε, έτσι γιατί μπορούμε. Λοιπόν, 2-1. Πας και να είναι κρύα. What? 2 και 1-3. Τα τρως και είναι κρύα. Και Περίμενα να κάνω κι εγώ λίγο παρκούρ. θέλω να πω μερικά πράγματα για το κανάλι μου. Τι θα Πώς έχει. το περνάω. Και καλά τι θα έχει το κανάλι μου. Πρώτον, θα έχει πολύ βίντεο Minecraft, πολύ. Κυρίως Minecraft. Άπειρα. Με φίλους, adventure map, single player, multiplayer, arena p, survival games, το κύριο βασικά survival games. Ναι, αυτά. Αυτή η σειρά θα συνεχιστεί γιατί αυτό το ένα βίντεο θα το κάνω με σειρά και με άλλα κανάλια. Θα κάνω και με βίντεο και με ένα Bluestone Gamer GR και Last Gamer GR. Είναι φίλοι μου. Ναι, σκάσε λίγο. Είναι φίλοι μου, Bluestone Gamer και Last Gamer GR. Είναι ένα κανάλι. Το κανάλι του θα είναι κάτω στο description. Ναι, κάνουμε μαζί βίντεο, ένα V1 γιατί και αυτοί έχουν κάνει μαζί μου με το παλιό μου κανάλι, αλλά το παλιό κανάλι δεν υπάρχει πια. Γιατί βασικά υπάρχει, απλά δεν το δίνω σημασία καθόλου. Έχω ξεχάσει το κωδικό και τέτοια φάση. Εκτός από Minecraft θα έχω και ένα παιχνίδι που λέγεται Uber Strike. Ένα παιχνίδι από το Facebook. Αλλά εγώ το έχω κατεβάσει από το Steam και είναι λίγο πιο έτσι. Εντάξει, τουλάχιστον θα έχει και άλλο παιχνίδι στο κανάλι, όχι μόνο Minecraft που αυτό είναι καλό. Πάτε με φίλο στο Steam, EtherGamer με λένε, όσοι θέλετε να με κάνετε φίλο, να με μιλάτε για τους πάντα. Live stream δεν το βλέπω, το PC μου δεν γίνεται να κάνει live, απλά θα προχωράω. Θα προχωράω και μετά από 10 θα περάσω 10 blocks και θα είμαι εκεί. Ενώ θα κολλήσω εδώ, μετά από 10 blocks εκεί θα είμαι, ας πούμε. Και τέτοια φάση και δεν θέλω να κάνω live streams, γιατί πρώτα κάνω βίντεο με fraps. Το κυριότερο. Ο OBS δεν αντέχει, δεν μπορώ. Γιατί είμαι με laptop και τέτοια. Λοιπόν. Δες την πουτσα.
σίγουρο. Like, sub, comment, σας άρεσε το βίντεο. Δεν σπερπατάω. Yes. Παιδιά στο βίντεο ρε. Γεια! Καλή συνέχεια.